Μαζί μας είναι ο πρόεδρος της ΠΟΕΔ, ο κύριος Φίλιος Φυλαχτού. Καλησπέρα κύριε πρόεδρε. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουν τα παιδάκια μας στο σχολείο φέτος. Ο Υπουργός δηλώνει αισιόδοξο ότι όλα τα προβλήματα θα ξεπεραστούν και ότι δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα με την έναρξη της νέας σχολικής χρονιάς. Δεν ξέρω αν συμμερίζετε αυτήν την άποψη. Κοιτάξτε, αυτή είναι και η δική μας ευχή, αν θέλετε. Αλλά νομίζω όταν φτάνουμε στον Αύγουστο, στις 10 Αυγούστου και συζητούμε πέρα από τα θέματα που είχαμε θέσει εμείς, και θυμάστε κύριε Δημητρόπουλε, τα συζητήσαμε και μαζί. Ναι. Και συζητούμε τη στελέχωση των σχολείων για κάλυψη των αναγκών που υπάρχουν, καταλαβαίνετε ότι όντως υπάρχει πρόβλημα. Γιατί αυτά τα θέματα κύριε Δημητρόπουλε σήμερα που προσπαθούμε να ξεπεράσουμε, και είναι αυτό που αναμένουμε και εμείς σήμερα να δούμε τι θα ακούσουμε από τον Υπουργό, καταλαβαίνετε είναι θέματα που εντάσσονται στον προϋπολογισμό του 2016, ένα προϋπολογισμό που κατατίθεται από τον Νοέμβριο, οπότε κάπου φαίνεται ότι το Υπουργείο Παιδείας έχει πρόβλημα στο να προσδιορίσει τις ανάγκες της κάθε επόμενης σχολικής χρονιάς με τον σωστό τρόπο. Αναφέρεστε στη συνάντηση που θα γίνει σήμερα με τον Υπουργό, που θεωρώ ότι είναι καθοριστική. Είναι πολύ καθοριστική ακριβώς γιατί υπάρχουν δεδομένο, είναι αυτό, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι υπάρχουν κάποια ελλείμματα, τα οποία αναμένουμε και εμείς να δούμε με ποιο τρόπο το Υπουργείο Παιδείας έχει πρόθεση να καλύψει αυτά τα ελλείμματα, και γι' αυτό ήταν και πολύ σημαντική και η συνάντηση που θα είχε ο Υπουργός με τον Υπουργό Οικονομικό, γιατί αντιλαμβάνεστε είναι θέμα που αγγίζει και τον προϋπολογισμό. Είναι οικονομικό, έχει οικονομική πτυχή. Ακριβώς, είναι οικονομικό ακριβώς γιατί θα πρέπει να εκτιμώνται αυτές οι ανάγκες από πολύ πιο νωρίς, και τουλάχιστον εγώ σας λέω ότι ναι, υπάρχει δυνατότητα να γίνεται αυτό το πράγμα πολύ έγκαιρα. Εμείς ξεκινήσαμε συναντήσεις με το Υπουργείο για τη στελέχωση από τον περασμένο Φεβρουάριο. Και αυτά τα οποία συζητούμε σήμερα τα είχαμε και υπόψη μας, τα θέσαμε και ενώπιον του Υπουργείου. Δεν είναι θέμα αντιπαράθεσης, ούτε θέλω να δώσω ιδιαίτερη έμφαση σε αυτό, γιατί ακριβώς ελπίζω και εγώ ότι το Υπουργείο σήμερα, ο ίδιος ο Υπουργός, θα έχει κάτι να μας πει ως προς την αντιμετώπιση αυτών των ελλειμμάτων. Απλώς να σημειώσω κύριε Δημητρόπουλε ότι την περασμένη, πριν λίγους μήνες στη Βουλή ψηφίστηκε ένα νομοσχέδιο σχετικά με τη στελέχωση των σχολείων που μεταθέτει όλα τα χρονοδιαγράμματα 1-2 μήνες πριν για να γίνεται έγκαιρη στελέχωση, και εκείνο που θέλω να πω είναι ότι από την επόμενη σχολική χρονιά και από την επόμενη χρονιά, το 2017, θα είναι και παράνομα αυτά, αν υπάρχουν αυτές οι καθυστερήσεις, εφόσον μπήκαν μέσα σε νόμο πλέον, καταλαβαίνετε θα είναι και παρανομίες αυτά τα πράγματα. Και θέλω να πω ότι πρέπει επιτέλους να υπάρξουν εκείνες οι δομές του Υπουργείου που να μπορούν να εκτιμήσουν σωστά τις ανάγκες μιας νέας σχολικής χρονιάς. Και τα δεδομένα είναι πολύ συγκεκριμένα και ξεκάθαρα. Επειδή ξέρετε, επειδή κάποιοι μπορούν να βιαστούν και να πούνε πάλι οι δάσκαλοι, οι εκπαιδευτικοί, εγώ θα πω, δεν το λέτε εσείς, θα το πω εγώ, ότι η προσφορά και το έργο της συντριπτικής πλειοψηφίας των δασκάλων είναι καταπληκτικό, είναι τεράστια η προσφορά. Όσοι έχουν παιδάκια μπορούν να το ξέρουν αυτό και να το πούνε με βεβαιότητα, και νομίζω ότι πρέπει να δοθούν και αυτές όλα τα εχέγγυα αυτά, ούτως ώστε να κάνουν καλύτερα τη δουλειά τους οι εκπαιδευτικοί δάσκαλοι. Νομίζω ότι έχει υποχρέωση το Υπουργείο να το κάνει. Διότι ξέρετε, ο κόσμος και η κοινή γνώμη και το Υπουργείο ρίχνει τα φώτα, ανάδει τους προβολής τώρα που θα ξεκινήσει η νέα σχολική χρονιά, η λειτουργία των σχολείων, να ξεκινήσουν τα σχολεία. Εμείς πέρα από το ξεκίνημα νοιαζόμαστε και για ολόκληρη τη χρονιά, για να έχουμε μια σωστή λειτουργία και όχι μια απλή λειτουργία, και υπάρχουν θέματα τα οποία επιβάλλεται να αντιμετωπιστούν και να διαχειριστούν. Τουλάχιστον αυτά που έχουμε θέσει το τελευταίο διάστημα έχουν τύχει της αναγνώρισης και από το ίδιο το Υπουργείο. Μιλούμε για αναλφαβητισμό, παραβατικότητα και άλλα. Και καταλαβαίνετε, είναι αυτό που εμείς ορίζουμε ως να έχουμε όχι απλώς μια λειτουργία των σχολικών μονάδων, μια σωστή λειτουργία, αποτελεσματική, εφόσον έχουμε και στόχο και επιδιώκουμε την βελτίωση των μαθησιακών αποτελεσμάτων, όλα αυτά χρειάζονται κάποιες προϋποθέσεις. Σήμερα είναι και τα άλλα θέματα που περιμένουμε να ακούσουμε από τον Υπουργό, τι αποφάσεις έχει τελικά πάρει, ούτως ώστε και εμείς να μπορέσουμε αυτές τις αποφάσεις, έχουμε και εμείς δέσμευση απέναντι στο δικό μας κόσμο και απέναντι στο Διοικητικό Συμβούλιο, να τις παρουσιάσουμε για να ληφθούν εκεί οι αποφάσεις, οι ιδέουσες αποφάσεις, στη βάση βεβαίως και των δικών μας παραμέτρων που έχουμε. Αν θυμάμαι καλά, υπάρχει ήδη απόφαση ότι αν και εφόσον δεν επιληθούν κάποια ζητήματα, θα πάτε σε απεργίες. Δεν υπάρχει απόφαση. Ότι
σε περίπτωση, δηλαδή η απόφαση λέει ότι θα αξιοποιήσουμε όλα τα μέτρα που έχουμε στη διάθεσή μας, μία αποκλειωμένο τον απεργιακό. Είναι και αυτό μέσα, διότι δεν μπορεί να είμαστε κάθε χρόνο. Και ξέρετε, στο τέλος της ημέρας, εμείς αυτό που δεν θα δεχτούμε είναι ο εκπαιδευτικός κόσμος, τα σχολεία και τα παιδιά στο τέλος της ημέρας να πληρώνουν κάποια λάθη που γίνονται εδώ και πάρα πολλά χρόνια από το Υπουργείο Παιδείας. Και στο όνομα των όποιων περικοπών, οικονομικών αναγκών κτλ. Έτσι. Δεν ενδιαφέρει, νομίζω, τον κάθε γονιό ή εσάς ή την εκπαίδευση. Αν υπάρχουν προβλήματα οικονομικά, θα πρέπει να βρεθούν οι πόροι αυτοί που διασφαλίζουν την ομαλή λειτουργία του σχολείου. Βεβαίως και εμείς πάντοτε μέσα σε ένα ορθολογιστικό πλαίσιο και εμείς είμαστε και υπέρ του εξορθολογισμού, το έχουμε πει ξεκάθαρα, αλλά ακριβώς όπως το λέτε, το κάθε παιδί δικαιούται να έχει την εκπαίδευση που του αρμόζει, μια ποιοτική εκπαίδευση, και ο κάθε γονιός μοιάζεται ακριβώς για το δικό του παιδί, και σε περίπτωση που αυτά δεν συμβαίνουν, τότε είναι αυτοί που την πληρώνουν στο τέλος της ημέρας και που θα δεχτούν όλα αυτά τα παράπονα, δεν είναι το Υπουργείο ούτε η κοινή γνώμη, είναι εκπαιδευτικοί. Σαφέστατα, έχετε δίκιο. Τώρα, πού επικεντρώνεται το βασικότερο αίτημα το δικό σας, είναι στις προσλήψεις? Όχι, κύριε Δημητρόπουλε, εμείς καταρχήν, να θυμάστε, είχαμε θέσει ζητήματα καθημερινότητας, πώς θα αντιμετωπιστεί ο αναλφαβητισμός στο δημοτικό. Ναι. Κάτι το οποίο έχουμε, νομίζω, αναλύσει και εξηγήσει πάρα πολύ το τελευταίο διάστημα. Τα παιδιά που αντιμετωπίζουν πρόβλημα αναλφαβητισμού στο δημοτικό σχολείο, μέχρι σήμερα που μιλάμε, δεν τη χάνουν καμίας επιπλέον στήριξης όπως θα έπρεπε και όπως επιβάλλεται να γίνει, με αποτέλεσμα αυτά τα παιδιά να προχωρούν μέσα στο σύστημα, να πηγαίνουν στο γυμνάσιο και το πρόβλημα από μικρό να γίνεται πιο μεγάλο. Είναι το θέμα της παραβατικότητας επίσης. Και εδώ και εμείς δεν μιλούμε σε καμία περίπτωση στη δημοτική εκπαίδευση, δεν μιλούμε για ποινές, μιλούμε για δομές οι οποίες ακριβώς θα στηρίξουν αυτά τα παιδιά, θα στηρίξουν όχι μόνο τα παιδιά, πολλές φορές και την ίδια την οικογένεια αυτών των παιδιών, και βεβαίως και όλα τα άλλα παιδιά, γιατί σε μια τάξη που υπάρχει ένα παιδί που παρουσιάζει μια αποκλίνουσα παραβατική συμπεριφορά, επηρεάζει και τον εαυτό του και τα άλλα παιδιά και το μάθημα και το καθεξής. Αυτά είναι τα θέματα της καθημερινότητας που εμείς περιμέναμε εδώ και πάρα πολύ καιρό να έχουμε συγκεκριμένες απαντήσεις από το Υπουργείο Παιδείας. Σήμερα και μετά από μια διαπίστωση που είχαμε κάνει, πρώτη εμείς οφείλω να ομολογήσω, φαίνεται ότι δεν υπάρχουν, πέρα από αυτά τα οποία έχουμε θέσει εμείς, υπάρχει και θέμα στο να καλυφθούν οι ανάγκες με τα τμήματα. Υπάρχουν σχολεία, εγώ θα το πω πολύ απλά, υπάρχουν σχολεία που σήμερα με τα δεδομένα που έχουμε μπροστά μας δεν έχουν τοποθετηθεί ακόμη εκπαιδευτικοί για να ανοίξουν αυτά τα σχολεία. Και αναφέρομαι σε κάποια μικρά σχολεία στην Ήπεθρο, που είναι και μια ιδιαίτερη κατάσταση, στα οποία αυτή τη στιγμή παραμένουν χωρίς εκπαιδευτικούς. Που και εκεί οι άνθρωποι, τα παιδιά, έχουν δικαίωμα στην μόρφωση, ανεξάρτητα. Μα και εκεί έχουν τουλάχιστον ίσο δικαίωμα με όλα τα άλλα παιδιά. Τουλάχιστον ίσο. Οπότε είναι αυτά τα θέματα που πρέπει να διαχειριστούμε, και εγώ λέω, και αν μπορέσουμε αυτή τη χρονιά να ξεπεράσουμε αυτό το πρόβλημα, που μακάρι, εμείς δεν θέλουμε εντάσεις στον χώρο της εκπαίδευσης, αλλά την ίδια ώρα οφείλουμε να λέμε τα πράγματα και με το όνομα τους, πρέπει επιτέλους κάτι να γίνει για να σταματήσει αυτή η κατάσταση. Και ξέρετε, να πω ακόμα μια παράμετρο. Ελπίζω και πάλι για άλλη μια χρονιά να μην περιμένουμε το τελευταίο Σαββατοκυριακό, τη Δευτέρα, να ανοίγουν τα σχολεία και να έχουμε μεταθέσεις, τοποθετήσεις, μετακινήσεις εκπαιδευτικών το τελευταίο Σαββατοκυριακό. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί φανταστείτε ένας εκπαιδευτικός σήμερα, ενώ είναι στη Λευκοσία και ξέρει περαιτέρω στη Λευκοσία, ξαφνικά θα βρεθεί στη Λάρνακα, θα βρεθεί στη Λεμεσό. Αυτό είναι θέμα προγραμματισμού, κύριε Πρόεδρε. Βεβαίως είναι. Ή είναι κάποιων αναγκών που προκύπτουν την τελευταία στιγμή? Κοιτάξτε, ακόμα και τις ανάγκες που προκύπτουν την τελευταία στιγμή έπρεπε να είναι τόσο λίγα αυτά τα πράγματα, τα οποία είναι εύκολα διαχειρίσιμα. Αλλά φαίνεται ότι κάπου υπάρχει πρόβλημα. Εμείς συζητήσαμε πολλές φορές με το Υπουργείο πού μπορεί να υπάρχει αυτό το πρόβλημα και είμαστε βέβαιοι, βγάζω και τον μπορεί, που υπάρχει το πρόβλημα. Είναι να γίνεται μια σωστή εκτίμηση των αναγκών. Και εδώ δεν θέλω να περιαυτολογήσω, αλλά θα σας πω ότι σε κάποιες περιπτώσεις είχαμε παρέμβει και εμείς ως οργάνωση και υποδείξαμε συγκεκριμένους τρόπους για να διορθωθούν αυτά τα πράγματα. Οι τρόποι έγιναν αποδεκτοί και κάποια ζητήματα αντιμετωπίστηκαν. Οπότε πρέπει αυτό το θέμα να επιληθεί, έτσι κι αλλιώς είναι υποχρεωμένοι να το επιλύσουν, γιατί όπως έχω πει προηγουμένως,
από το 2017 θα ισχύει νομοθεσία για αυτά τα θέματα. Δεν θα επαφείται στο Υπουργείο αν βγάλω σήμερα τις τοποθετήσεις μετακινήσεις στις 15 ή στις 20 του Αυγούστου, στις 27. Τώρα, η εικόνα που έχετε εσείς από την πλευρά του Υπουργείου ποια είναι? Υπάρχει η διάθεση για επίλυση αυτών των θεμάτων που έχετε θέσει στο τραπέζι? Κοιτάξτε, για μένα δεν είναι θέμα διάθεσης. Αφού επιβάλλεται να γίνουν αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, θα μείνουν τα σχολεία χωρίς εκπαιδευτικούς. Θα συνεχίσει το Υπουργείο να κλείνει τα μάτια, να κλείνει και τα αυτιά στα θέματα του αναλφαβητισμού και της παραβατικότητας. Δεν γίνεται αυτά τα πράγματα πλέον. Είναι θέματα που πρέπει να αντιμετωπιστούν προς όφελος των ίδιων των παιδιών. Έτσι είναι, διότι μετά αυτά τα παιδιά προχωρούν μέσα στο σύστημα με 1002 ελλείψεις, 1002 προβλήματα. Ένα παιδί που έχει πρόβλημα στην επίδοση του, οπωσδήποτε στη συνέχεια καταφεύγει και στην αποκλίνουσα παραβατική συμπεριφορά και γίνεται ένας φαύλος κύκλος. Και στο τέλος αυτά τα παιδιά πρέπει, το σχολείο είναι η δουλειά, είναι ο ρόλος των εκπαιδευτικών να τα στηρίξουμε αυτά τα παιδιά. Αλλά για να τα μπορέσει να γίνει, χρειάζεται να έχεις και τις προϋποθέσεις για να το κάνεις αυτό. Άρα, η σημερινή συνάντηση με τον Υπουργό της Παιδείας, τον κύριο Καδί, θα είναι καθοριστική για το τι θα προκύψει και το πώς θα ξεκινήσει η νέα σχολική χρονιά. 12 του μήνα, έτσι, 12 του Σεπτέμβρη είναι. 5 του μηνός ξεκινούν οι εκπαιδευτικοί, μια εβδομάδα προετοιμασίας και στις 12 του μηνός έρχονται τα παιδιά. Ας ελπίσουμε να ξεκινήσουμε χωρίς προβλήματα και ότι όλα θα πάνε καλά προς όφελος των παιδιών μας.